You're listening to Tech Talk Central. Λοιπόν, καλημέρα από το eHealth Forum εδώ στην Αθήνα, στο Divine Caravel. Η Βίκη Κολοβού είμαι, από το Tech Talk Central και έχουμε έναν πάρα πολύ ευγενικό κύριο που μας πλησίασε από το Δήμο Ψυχικού, αν δεν κάνω λάθος, αλλά θα τα πει καλύτερα. Φιλοθέης Ψυχικού. Θα έχουμε μπλέξει με τον Καποδίστρια. Λοιπόν, η αρχή, καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ πολύ. Πείτε μας το όνομά σας και την ιδιότητά σας λίγο για να ξεκινήσουμε. Λέγομαι Στάθης Ρεστέμης, είμαι κοινωνικός λειτουργός και προείσταμαι του Τμήματος Κοινωνικής Πολιτικής και Ισότητας των δύο φύλων. Μάλιστα. Λοιπόν, στον Δήμο Φιλοθέης Ψυχικού, όπως είπαμε, σωστά? Βεβαίως. Ωραία. Για αρχή, γιατί είστε εδώ, γιατί ήρθατε εδώ? Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα πρώτη ερώτηση. Είμαστε εδώ γιατί ο χώρος της ηλεκτρονικής υγείας πρέπει να ανοίξει τις πόρτες του και στην ηλεκτρονική πρόνοια. Με τις αρμοδιότητες που έχουν εκχωρηθεί τα τελευταία χρόνια στους Δήμους, οι διευθύνσεις πρόνοιας των Δήμων και κυρίως οι κοινωνικές υπηρεσίες έχουν συσσωρεύσει έναν μεγάλο πλούτο δεδομένων για την κοινωνική πραγματικότητα στην ελληνική κοινωνία, που νομίζω ότι πρέπει να αξιοποιηθεί, να διαχυθεί, αλλά και να ερευνηθεί όσο το δυνατόν περισσότερο, τόσο από τους φορείς της τοπικής αυτοδιοίκησης, όσο και από τους φορείς της κεντρικής κυβέρνησης. Ωραία. Λέτε για στοιχεία, στην ουσία εννοείται data, δηλαδή που συλλέγεται από τους κατοίκους, απλά δεδομένα που προκύπτουν, ευκαιρίες που βλέπετε. Βεβαίως. Λίγο πιο συγκεκριμένα και ακριβώς, πώς σκέφτεστε να τα εφαρμόσετε, λίγο πιο πρακτικά, σε επίπεδο πολίτης του Δήμου σας. Πολύ ωραία. Καταρχάς, εμείς πλέον χορηγούμε, οι Δήμοι χορηγούν όλες τις κάρτες ανεργίας που έχουν να κάνουν τα βιβλιάρια απορίας, όχι τις κάρτες ανεργίας, έκανα λάθος, που έχουν να κάνουν με ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται σε πλήρη ένδυα. Μάλιστα. Αυτό σημαίνει ότι συγκεντρώνουμε κάποια δικαιολογητικά που αφορούν όλη την κοινωνική και οικονομική τους κατάσταση. Ένα είναι αυτό. Δεύτερον, οι Δήμοι σε όλη την Ελλάδα εφαρμόζουν ιδιαίτερα προγράμματα κοινωνικής υποστήριξης, όπως είναι τα κοινωνικά παντοπολία, τα κοινωνικά φαρμακεία, τα δημοτικά ιατρεία, που εξυπηρετούν τους πολίτες, και μέσω αυτών των εξυπηρετήσεων και των υποστηρίξεων μαζεύουμε έναν πολύ μεγάλο όγκο δεδομένων που αφορούν αυτό που είπα και πριν και που, εάν αξιοποιηθούν σωστά, θα μπορέσουν να γίνουν σωστές κατανομές κονδυλίων, θα μπορέσουν να γίνουν σωστές δράσεις και, αν θέλετε, ενισχύσεις υπηρεσιών αναπεριφέρεια ή αναδήμο, έτσι ώστε εκεί που υπάρχουν πραγματικές ανάγκες να καλυφθούν και συγχρόνως να διαχυθεί η πληροφορία και στην υπόλοιπη κοινωνία. Διότι πολλοί άνθρωποι δεν γνωρίζουν ούτε πού πρέπει να απευθυνθούν, ούτε με ποιο τρόπο πρέπει να το κάνουν. Νομίζω ότι είπατε το πιο σωστό, διαχείριση κονδυλίων με έξυπνο τρόπο. Και εγώ συμφωνώ ότι τα data, όταν έχουμε την πληροφορία, μπορούμε να κάνουμε πολύ καλύτερη διαχείριση. Ήθελα να ρωτήσω, γνωρίζοντας το Δήμο Παλαιού Φαλήρου που εγώ μένω, ότι ασχολείται πολύ με το e-health για την πρόληψη, για την υγεία των κατοίκων. Κάνετε κάτι αντίστοιχο πρόγραμμα, μιας και είμαστε στο e-health forum? Απλά σαν πληροφορία, αν την έχετε. Είμαστε στα πρώτα βήματα ένταξής μας σε προγράμματα του e-health μέσω του διαδημοτικού δικτύου υγιών πόλεων. Πρέπει να σας πω ότι είναι μεγάλη τιμή για το Δήμο Φιλοθέης Ψυχικού το ότι εκπροσωπείται στο ευρωπαϊκό δίκτυο. Είναι 3 πόλεις βάση πληθυσμού που έχει δικαίωμα η Ελλάδα. Έτσι λοιπόν είμαστε και υποχρεωμένοι, εντός εισαγωγικών, να κάνουμε πράξη ορισμένα πράγματα που μας επιβάλλει η συμμετοχή μας αυτή. Κάνουμε τα πρώτα βήματα στο e-health. Έχουμε πολύ οργανωμένη δραστηριότητα στα δημοτικά μας ιατρεία. Έχουμε μια πολύ καλή δομή, δηλαδή, που υποστηρίζουμε τους δημότες και στα 3 δημοτικά διαμερίσματα. Κατά δεύτερον, έχουμε μια πολύ καλή υποδομή, έχουμε παρέξει μια υποδομή στους φορείς κοινωνικής ασφάλισης, στο ΝΕΟΠΗ, στην περιοχή μας, έτσι ώστε μέσω του e-health θα μπορούμε να καταγράψουμε στοιχεία, θα μπορούμε να αξιοποιήσουμε στοιχεία. Έχουμε γύρω μας πολύ μεγάλα νοσοκομιακά συγκροτήματα, έχουμε γύρω μας πολύ μεγάλο αριθμό ιδιωτικών κέντρων ιατρικής περίθαλψης, πράγματα τα οποία με τη συγκατάθεση του πολίτη θα μπορούν να αξιοποιηθούν για την εξυπηρέτησή του, την ενημέρωσή του και, αν θέλετε, να γλιτώσουμε άσκοπο χρόνο και κόπο για να τον υποστηρίξουμε. Αρχικά καταλαβαίνω ότι είσαστε στα πρώτα βήματα από τις κουβέντες που λέτε, από αυτό που λέτε. Πώς το βλέπουν οι πολίτες σας? Οι πολίτες το βλέπουν πολύ θετικά. Δηλαδή, όταν μπορείς να τους εξυπηρετήσεις μη ζητώντας τους συνεχώς τα ίδια και τα ίδια δικαιολογητικά τα οποία ήδη έχεις σε μια database, όταν τους ενημερώνεις ηλεκτρονικά
με τον σύγχρονο τρόπο, γιατί ακόμα και οι μεγάλοι άνθρωποι σήμερα έχουν ένα email ή ένα οικογενειακό τους πρόσωπο, μπορεί να τους ενημερώσει και βρίσκουν την ενημέρωση στο σπίτι τους χωρίς να κοπιάσουν, χωρίς αν θέλετε να δείξουν ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον, μαθαίνουν για το τι δικαιούνται, με ποιο τρόπο μπορούν να υποστηριχθούν, αλλά και τα προγράμματα τα οποία διεξάγονται. Νομίζω ότι είναι μια πολύ μεγάλη υποστήριξη, μια μεγάλη εξυπηρέτηση και το αντιμετωπίζουν πολύ θετικά. Μάλιστα, πολλοί όταν προσέρχονται και δεν έχουν ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, είμαστε στη διάθεσή τους να τους το ανοίξουμε, να τους το ενεργοποιήσουμε και να τους δείξουμε και πώς λειτουργεί. Μπράβο, πολύ καλή ενέργεια. Αναφέρατε πριν λίγο, συζητώντας ιδιωτικά για τα ΑΜΕΑ, ότι κάνετε κάποιες κινήσεις. Θα ήθελα λίγο να μας πείτε και πώς το σκέφτεστε και πώς χρησιμοποιείτε την τεχνολογία. Τα άτομα με αναπηρία είναι ένα μεγάλο ποσοστό συνανθρώπων μας. Ένα μεγάλο ποσοστό που μετέχει σε όλο το κοινωνικό γίγνεσθε. Είτε έχει να κάνει με τα πολιτιστικά, είτε έχει να κάνει με τα αθλητικά, με την επιστήμη, με τις υπηρεσίες. Έτσι λοιπόν θέλουμε να αξιοποιήσουμε και να προβάλλουμε όλους αυτούς τους ανθρώπους που μέσα από την αναπηρία έχουν διακριθεί σε όλους αυτούς τους τομείς που προανέφερα. Έτσι λοιπόν με την ευκαιρία του 38ου δρόμου φιλοθέησης ψυχικού που γίνεται κάθε χρόνο, είναι ένας ευρωπαϊκά πιστοποιημένος αγώνας υπό την αιγίδα του ΣΕΓΑΣ, θα έχουμε την τιμή να ανοίξει τα 5 χιλιόμετρα η παγκόσμια πρωταθλήτρια στίβρου, η Δήμητρα η Κοροκίδα, με ένα χειρίλατο ποδήλατο, το οποίο είναι, αν θέλετε, ένα πολύ σύγχρονο μέσο άθλησης. Είναι κατασκευασμένο από ανθρακονήματα όπως και η Φόρμουλα 1 και νομίζω ότι θα δώσει την αίσθηση στον κόσμο το τι πραγματικά μπορεί να προσφέρει η τεχνολογία αλλά και ένας ανάπηρος αθλητής. Μάλιστα. Είναι ενδιαφέρον και θέλω να πω και ζωντανά ότι μιλήσατε ήδη μαζί μας και σαν Tech Talk Central να δούμε πιθανές ευκαιρίες για καλύτερη διάδοση όλων αυτών των πληροφοριών και μας ενδιαφέρει και εμάς, γιατί μας αρέσουν οι δήμοι που ασχολούνται με τέτοια πράγματα και τα λέω για να ακούνε κι άλλοι. Είδαμε πολύ ενδιαφέρον τη δουλειά που κάνετε, τον τρόπο που το κάνετε και πιστεύω ότι θα υπάρξει ανταπόκριση τόσο σε τοπικό επίπεδο, αν θέλετε και σε διαδημοτικό επίπεδο. Δηλαδή αυτή η προσπάθειά σας, η πολύ ωραία στημένη, η πολύ αν θέλετε τεκμηριωμένη σε απόψεις, αλλά και ωραία προβεβλημένη με τα εντυπάκια τα οποία βγάλατε ανασυνέντευξη, νομίζω ότι θα προκαλέσουν το ενδιαφέρον, αλλά και ουσιαστικά θα δώσουν πληροφόρηση σε πολλούς ανθρώπους για το τι πραγματικά μπορεί κάποιος να αποκομίσει από αυτές τις συνεντεύξεις. Ωραίο είναι αυτό, μπράβο. Λοιπόν, ξέρετε κάτι, με έχετε εντυπωσιάσει. Σας βλέπω πολύ δημιουργικό. Οπότε θα σας κάνω την εξής ερώτηση. Αν πηγαίνατε 5 χρόνια μπροστά στο μέλλον, τι θα θέλατε να δείτε για το Δήμο, δηλαδή τι θα θέλετε να πιάσετε ώστε να φέρετε στο Δήμο σας, πώς θα θέλατε να τον δείτε, εννοώ τεχνολογικά φυσικά. Τι είναι αυτό το προϊόν, πώς θα το ονειρευόσασταν, το Internet of Things, μπαίνει εκεί, μηνύματα. Πείτε μου λίγο, έχουμε διάφορα θέματα εδώ να αντιμετωπίσουμε. Aging, τρίτη ηλικία, πάρα πολύ, γερνάμε όλοι. Τι είναι αυτό που θα θέλετε να δουλεύετε σε 5 χρόνια και να λέτε αυτό εγώ το δούλεψα και βοήθησα στο σχεδιασμό του. Μιλάμε πολύ λίγη ώρα, αλλά εσείς με εντυπωσιάζετε με την ποιότητα, αν θέλετε, και το βάθος των ερωτήσεών σας. Θα σας πω λοιπόν. Έχουμε δημιουργήσει ένα συμβουλευτικό σταθμό για το Αλτσχάιμερ. Η άνοια και το Αλτσχάιμερ είναι η νόσος των επόμενων γενναίων. Έτσι λοιπόν αυτό που θα θέλαμε και εγώ προσωπικά να δω τα επόμενα 5 χρόνια είναι να θεμελιώνεται η λειτουργία ενός κέντρου ημέρας για τους ανθρώπους που αντιμετωπίζουν το θέμα της άνοιας, όχι μόνο που θα απασχολεί σε ημερήσια βάση και θα, αν θέλετε, βοηθάει τους ανθρώπους να ξεπεράσουν ως ένα σημείο το θέμα της άνοιας και του Αλτσχάιμερ, αλλά κυρίως να υποστηρίξει σε επίπεδο κοινωνικών φροντιστών το οικογενειακό τους περιβάλλον για το πώς πρέπει να αντιμετωπίσει τους ανθρώπους αυτούς. Είναι ένα πολύ φιλόδοξο σχέδιο. Το λειτουργούμε σχεδόν 1 χρόνο σε συνεργασία με την Ελληνική Εταιρεία για το Alzheimer. Ένα πιλωτικό πρόγραμμα, το οποίο τα επόμενα 5 χρόνια ελπίζουμε να μετεξελιχθεί σε αυτό που σας είπα, σε ένα κέντρο ημέρας για όλους τους συνανθρώπους μας που αντιμετωπίζουν το πρόβλημα. Πολύ ωραία ιδέα. Θα ρίξω κι εγώ μια ιδέα, μιας και είστε του Δήμου και θα ήθελα πραγματικά ίσως να υλοποιηθεί. Φαντάζομαι είστε ενημερωμένος, σε 4-5 χρόνια τα σπίτια μας θα μας παρακολουθούν με την καλή έννοια. Θα ξέρουν αν συμβαίνει κάτι στον πατέρα μου, σε μένα, και θα ένιωθα, ζω μόνη μου, οπότε θα ένιωθα πάρα πολύ ευχάριστα αν ήξερα ότι ο Δήμος ή οι γιατροί του Δήμου ή κάποιος που βρίσκεται κοντά μου με αυτή την έννοια ειδοποιόταν αν εγώ είχα καταρρεύσει γιατί μου συνέβη κάτι. Οπότε
θα ένιωθα καλά αν κάποιοι στο Δήμο ξέρανε εμένα σαν πολίτης τους τι γίνεται, αν είμαι σε σωστή θέση. Δεν ξέρω, το ρίχνω μια ιδέα. Το εφαρμόζουμε ήδη μέσα από το πρόγραμμα Βοήθεια στο Σπίτι. Έχουμε δηλαδή εντοπίσει γύρω στις 80 οικογένειες, τις οποίες μπορούμε να υποστηρίξουμε με το προσωπικό που έχουμε. Έχουμε μια τακτική επικοινωνία μαζί τους, γιατί αποτελούν μια ευαίσθητη ομάδα του πληθυσμού που πραγματικά πρέπει κάθε μέρα σχεδόν να ξέρουμε σε τι κατάσταση βρίσκονται, εάν έχει προκύψει κάποιο θέμα. Πέρα από αυτά όμως έχουμε και μια ανοιχτή γραμμή, ένα τετραψήφιο νούμερο, στο οποίο κάλλιστα μπορεί να καλέσει ο πολίτης ανά πάσα στιγμή για το οποιοδήποτε θέμα του, για να επιληφθούν οι υπηρεσίες και ιδιαίτερα μια κοινωνική υπηρεσία που αφορά τον άνθρωπο. Τέλεια, ένα βήμα μπροστά. Βέβαια, εγώ το είδα λίγο πιο τεχνολογικά με το σπίτι, αλλά εσείς πήγατε, είστε ήδη εκεί. Τελευταία ερώτηση για σήμερα. Τι είδατε εδώ σε αυτό το συνέδριο που σας έκανε μια εντύπωση, τι ακούσατε, κάτι που μάθατε καινούριο που δεν ξέρατε ίσως? Καταρχάς, το eHealth το έχω ξαναπαρακολουθήσει. Είναι ένα άρτια οργανωμένο συνέδριο. Η ποικιλία των θεμάτων, αλλά και ιδιαίτερα η ξένη εμπειρία, δηλαδή αυτά τα οποία εφαρμόζονται στο εξωτερικό, τα αποτελέσματα των εφαρμογών υγείας μέσω της τεχνολογίας, νομίζω ότι ήρθε η ώρα να εφαρμοστούν και στην Ελλάδα με τον πιο σωστό και ορθολογικό τρόπο. Δυστυχώς έχουμε τα τελευταία χρόνια δαπανίσει πάρα πολλά χρήματα, τα οποία δεν έπιασαν τόπο, όπως λέμε. Νομίζω ότι ήρθε ο καιρός συντονισμένα όλοι μαζί να οργανώσουμε ένα σύστημα e-health, το οποίο θα είναι πραγματικά στην υπηρεσία του πολίτη και δεν θα είναι μια, αν θέλετε, περιστασιακή αξιοποίηση κάποιων ευρωπαϊκών κονδυλίων ή κάποιων προτάσεων που έχουν οι πολιτικοί. Λοιπόν, κύριε Ρεστέμι, θα πω το εξής, γιατί είμαστε κοντινής ηλικίας, δεν μας βλέπετε, είμαστε έτσι όριμης ηλικίας, αλλά πολύ χαίρομαι όταν βλέπω ανθρώπους που ασπάζονται τη τεχνολογία και γιατί ξέρετε, πολλοί συμπολίτες μας είναι μέχρι το email και αν είμαστε τυχεροί, εσείς έχετε πάει πολλά βήματα παραπέρα. Νομίζω η δουλειά μας το επιβάλλει, αλλά αν θέλετε και η συνείδηση που έχει ο καθένας, όταν δουλεύει να μπορεί να εξελίσσεται και να προσαρμόζεται στα νέα δεδομένα, αλλιώς θα μείνει προσκολλισμένος σε τακτικές και σε, αν θέλετε, υπηρεσιακές διαδικασίες που είναι ήδη ξεπερασμένες. Συμφωνώ απόλυτα. Ευχαριστώ, κύριε Ρεστέμι, που είστε μαζί μας. Και εγώ σας ευχαριστώ για την ωραιότατη κουβέντα που είχαμε. Η Βίκη Κολοβού εδώ από το Tech Talk Central, από το eHealth Forum στο Divani Caravel στην Αθήνα. Ευχαριστώ, γεια σας.